Η εξάντληση ήταν προφανή στα μάτια των πολεμιστών. Οι τραυματίες περιποιούντο τις πληγές τους και οι ζωντανοί θρηνούσαν τους νεκρούς. Οι σκληροτράχηλοι Ρος, πολιορκημένοι στο βουλγαρικό κάστρο του Δωρόστολου από τον αυτοκράτορα Ιωάννη Τσιμισκή, βρίσκονταν στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Ο αρχηγός τους, ο γενναίος και αιμοδιψής Βιατοσλάβος, αναγκάστηκε να συνθηκολογήσει. Ο Ρος πολέμαρχος συναντήθηκε με τον ίδιο τον Ιωάννη, ο οποίος του επέτρεψε να υποχωρήσει στην πατρίδα του, αρκεί να χαθεί μια για πάντα από τα εδάφη της Ρωμανίας. Εννοούσε το λόγο του Βιατοσλάβος. Δεν θα μάθουμε ποτέ. Ενώ επέστρεφε στο Κίεβο, έπεσε στην παγίδα μιας ορδής πετσενέγκων και σκοτώθηκε. Παράλληλα με το έπος του Ρωσικού πολέμου, ο Ιωάννης Τσιμισκής φρόντισε να εξομαλύνει τις σχέσεις της Κωνσταντινούπολης με τη Γερμανική Αυτοκρατορία, που την εποχή του προκατόχου του Νικηφόρου Φωκά είχαν γίνει πολύ εχθρικές. Τα συνοριακά ζητήματα της Ιταλίας ρυθμίστηκαν, ενώ ο Ιωάννης έδωσε την ανεψιά του Θεοφανό στο γιο και διάδοχο του Γερμανού βασιλιά Όθωνα. Παρ' όλα αυτά δεν του αναγνώρισε τον τίτλο του Ρωμαίου Αυτοκράτορα, αποκαλώντας τον μόνο βασιλιά των Φράγκων. Στη νέα της πατρίδα, η βασιλοπούλα Θεοφανό θα έπαιζε μεγάλο ρόλο στη διάδοση του βυζαντινού πολιτισμού. Ο Ιωάννης, όπως και ο Νικηφόρος πριν από αυτόν, θα έγραφε σελίδες δόξα στην Ανατολή, συνεχίζοντας την αντεπίθεση κατά του χαλιφάτου. Ήδη μόλις πήρε την εξουσία, μια αραβική στρατιά προσπάθησε να ανακαταλάβει την Αντιόχεια, αποκρούστηκε όμως από τις ρωμαϊκές δυνάμεις. Έχοντας συντρίψει τους Ρος, το 972 ο Τσιμισκής ανέλαβε προσωπικά την εκστρατεία. Κατέλαβε την Άμυδα, σημερινό Ντιγιάρμπακυρ, και προέλασε προς τη Μεσοποταμία, αναγκάζοντας τον τοπικό εμίρη σε υποτέλεια. Το 974, σε νέα επιχείρηση, ο Ιωάννης μπήκε στην Ισίβη του σημερινού Ιράκ και σχεδίασε μάλιστα να εισβάλλει στην ίδια τη Βαγδάτη, πρωτεύουσα του αραβικού κόσμου. Η λειψιδρία όμως και η δυσκολία να διασχίσει την έρημο τον ανάγκασαν να αλλάξει κατεύθυνση. Μέχρι το τέλος, ο Ιωάννης επικέντρωσε τις προσπάθειές του στη Συρία και την Παλαιστίνη, σημειώνοντας μεγάλες νίκες κατά της δυναστείας των Φατιμιδών από την Αίγυπτο. Για πρώτη φορά ύστερα από αιώνες, ρωμαϊκές δυνάμεις καταλάμβαναν τις ακτές του Λιβάνου και έφταναν στους Αγίους Τόπους, παίρνοντας την Ναζαρέτ και την Τιβεριάδα, μία ανάσα από την Ιερουσαλήμ. Γι' αυτό, αλλά και για το κλίμα θρησκευτικού πάθους που καλλιεργούσε ο Ιωάννης, έχει καταταχθεί μαζί με τον Ηράκλειο και τον Νικηφόρο Φωκά στους σταυροφόρους αυτοκράτορες. Το φθινόπωρο του 976, ο Ιωάννης ξεκίνησε την πορεία της επιστροφής προς τη βασιλεύουσα. Στην διαδρομή, ο αυτοκράτορας εντυπωσιάστηκε από τον πλούτο των κτημάτων στην περιοχή της Ανάζαρβου. Όταν πληροφορήθηκε πως ανήκαν στον Βασίλειο Λεκαπινό, ευνούχο και ανώτατο αξιωματούχο της αυλής, έχασε την ψυχραιμία του. «Είναι φοβερό να ξοδεύονται τα δημόσια χρήματα και ο στρατός να ταλαιπωρείται και ο βασιλιάς να ρυψοκινδυνεύει για να γίνονται αυτοί οι κόποι κτήμα ενός ευνούχου». Το ξέσπασμα αυτό φαίνεται κυκλοφόρησε στους ανθρώπους του βασιλείου, και έτσι όταν ο αυτοκράτορας έφτασε στη Βυθινία και σταμάτησε στο μέγαρο ενός ευγενούς για να ξεκουραστεί, κάποιος τον δηλητηρίασε. Ο αυτοκράτορας ένιωσε άσχημα και επέστρεψε σπευσμένα στην πόλη, όπου και τελικά τον βρήκε ο θάνατος. Οι Ρωμαίοι ιστορικοί επιμένουν πως πρόκειται για δολοφονία. Σύγχρονοι όμως μελετητές εξετάζουν το ενδεχόμενο να αρρώστησε από τύφο. Όπως και να έχει, η βασιλεία του Ιωάννη Τσιμισκή έληξε πρόωρα, όπως πρόωρα είχε και εκείνος κόψει το νήμα της ζωής του θείου του, Νικηφόρου Φωκά. Και ενώ δύσκολα δύο διαδοχικές δολοφονίες ακολουθεί ομαλή διαδοχή, τα δύο νόμιμα βασιλόπουλα, ο Βασίλειος και ο Κωνσταντίνος, ενηλικιώθηκαν και ανέβηκαν στο θρόνο. Το 976 τελειώνει η εποχή των ενδόξων σφετεριστών και ανατέλει το άστρο του βασιλείου του Β, στον οποίο το Ρωμαϊκό έδωσε τον τρομερό τίτλο του Βουλγαροκτών. Αλλά αυτό είναι μια ιστορία για μια άλλη φορά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι μας και ακολουθήστε τη σελίδα μας kognoskotin.gr.